αγαπημένες μου φίλες, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Είμαι η Σέβη, ζω στο Long Island και είμαι μαμά 2 παιδιών. Στο σημερινό βίντεο θα καθαρίσω το σπίτι, θα ξεκινήσω δουλειές, δεν θα τα κάνω όλα σε μια μέρα. Θα ξεκινήσω από την κουζίνα και θα σας δείξω και την υπόλοιπη μέρα μας, θα την περάσουμε παρέα. Εάν είστε νέοι στο κανάλι μου, κάντε ένα subscribe να με βοηθήσετε να μεγαλώσει αυτή η ομάδα και αυτό το κανάλι. Με βοηθάει πάρα πολύ. Κάντε subscribe, αφήστε ένα μήνυμα, like στο βίντεο και πάμε να ξεκινήσουμε καθαριότητες. Σήμερα είναι Πέμπτη και θα κάνω αρκετές δουλειές και αύριο είναι τα γενέθλιά μου. Θα γίνω επίσημα 37 χρονών. Πάμε να ξεκινήσουμε. Ελπίζω να είστε όλοι καλά και πάμε. Τράβηξα το ψυγείο να καθαρίσω. Νομίζω πριν 6 μήνες το είχα τραβήξει πάλι. Μπορώ να πω για 6 μήνες είναι χάλια. Ωραία. Σκουπίζω, σφουγγαρίζω και σας δείχνω το μετά. Επίσης τράβηξα και το φούρνο, αλλά ξέχασα να το τραβήξω, το καθάρισα και το ξανάβαλα πίσω. Ήτανε σχετικά καθαρά. Το μόνο που βρήκα ήταν μερικά παιχνίδια. Καθάρισα και τα πλαϊνά και τα ντουλάπια στο πλάι. Wow. Και βρήκα και πίσω και ένα μαχαίρι και ένα πυρούνι. Μάγκη! Θα βοηθήσει τη μαμά? Ναι. Happy μου. This fridge is dirty. Yeah, it's dirty. We have to clean. A vacuum? Vacuum. Yeah. Let's do it. Yeah, let's do it. Καθάρισα. Έτοιμο. Πάμε να το βάλουμε πίσω τώρα. Σκούπισα και κουζίνα, σαλόνι και τώρα πρέπει να σφουγγαρίσω, φαίνεται χάλια, είναι πολύ βρώμικο. Και αφού σφουγγαρίσω θα συμμαζέψω λιγάκι και θα συνεχίσω τις δουλειές. Θα καθαρίσω τα ντουλάπια της κουζίνας μέσα και έξω και στη συνέχεια βλέπουμε ό,τι προλάβω. Σφουγγάρισα, έβαλα πίσω το χαλί, καθάρισα τα ντουλάπια και μαγείρεψα. Έφτιαξα πουρέ πατάτας και φτεδάκια. Τα έχω βάλει εδώ να μην είναι ζεστά. Και έβρασα και μπρόκολο. Και τώρα θα πλύνω τα πιάτα, θα τα βάλω στο dishwasher, στο πλυντήριο πιάτων και θα συνεχίσω δουλειές. Να σας δείξω και το μπρόκολο, το έβρασα, κρύωσε, το έβαλα στο ψυγείο και το χώρισα σε μεριδούλες για να πάρει ο Πασχάλης στη δουλειά. Τα παιδιά φάγανε mac and cheese και αποθήκευσα το υπόλοιπο που περίσσεψε. Θα φάνε μετά και κεφτεδάκια με πουρέ. Και ο καιρός είναι κάπως έτσι. Oh, my pretty baby. You're so beautiful. Are you gonna go to Target also? No? Gonna buy slime? No, toy. Oh, toy? Mwah. I love you. You're so beautiful. So pretty. Σ' αγαπώ. Η Μαργαρίτα μου κλαίει γιατί δεν ήθελε τα μαλλιά της έτσι και ήθελε 2 κοτσιδάκια. Και τώρα θα πάει με τον Πασχάλη για ψώνια. Don't cry, ψυχή μου. It's fine. Bye, Mommy. Maggie, where are we gonna go first? Whole Foods. Πάμε! Ναι. Είμαστε έτοιμοι! I'm going to Whole Foods. Θα τα πούμε στο Whole Foods! Maggie, what are we gonna get first? Mini
Patates? Yeah. All right, let's go get patates. Maggie, where are the potatoes? Let's get a bag. Come on. Yeah, let's get a bag of potatoes. This one. Yeah, this one. Get 2 bags. Put in the cart. One potato. They're too small. It's okay. And 1 bag of onions. Cremidja. Go get it, Daddy. You do it. No, you. Maggie, did you get the ketchup and mayo? All right, let's put in the cart. Bravo, κορίτσι μου. We need beef. Let's go get beef. Yeah. Maggie, what we got? What are we getting now? What did you eat? Alapula. Galopula. Yeah. Maggie, we got ice cream. Now we need cones. Are they right there? Can you get a good box so they're not broken? I think that's broken. Pick another one. No, behind it. Behind it. Maybe. Let's try that one. It's not broken. I don't think so. Let's put it in the cart. Careful. Bravo, κορίτσι μου. Τώρα θέλουμε. Let's go back to shopping. Τώρα τι θέλουμε? Pizza? Yeah, let's make pizza. Okay. Πού είναι η πίτσα? You want me to put the onion there? Yeah. Okay. We can get the onion. Finished, Maggie? All finished? Let's go. All finished. Let's get out of here. Let's go. Push the cart, please. Let's go to Target. Let's go to the car. Let's go to Target. You want to go to Target now? Yeah. Okay. Maggie, Coming. where are we going? Target. Where's Target? Oh, wow. Let's go. Oh, there's Tesla. Go. Keep on going. Walk. You're going to get a cart from here. Let's get one from in the store. These are too hot. Come on. Yeah, they're hot. Let's go. Maggie, can you get a big box of mac and cheese? It's on the bottom. The blue one down, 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 down. Κάτω, κάτω το άλλο, το άλλο. Εδώ. Εδώ, κορίτσι μου. Αυτό εδώ. This is for school. Μπράβο, κορίτσι μου. Άρα, πάμε. Yeah.
Maggie? Okay, bye. I want to buy two Okay. toys. Okay. Bye. Where's the cart? Oh no, what happened? Maggie, did you finish? Yeah. Are we going home? Yeah. Πάμε σπίτι μας? Where's the car? Ο Πασχάλης και η Μαργαρίτα γυρίσαν από τα ψώνια. Ο Πασχάλης μας έκανε λίγο vlog. Και τώρα θα σας δείξω τι πήρανε από Whole Foods και Target. Τι πήρε το κορίτσι μου? What did you got? A toy. A toy ring? Let me open it for you. A slime. Και πήραμε και ψώνια, ο Πασχάλης με τη Μαργαρίτα. Έχουμε εδώ κάποια ψώνια. Και έχουμε και εδώ, άρχισα να τα βγάζω για να τα δούμε παρέα. Λοιπόν, η Μαργαρίτα μας πήρε αυτό που είναι σαν, για να δω, slime. Είναι σαν slime, ναι. Και έχει αυτά για να τα στολίσεις. Σ' άρεσε? Yeah. Πολύ. Βγάλ' το με τα χεράκια. Εγώ έκανα ελληνικό καφέ πίνω εδώ και πάμε να δούμε τα ψώνια. Αρχικά η Μάγκη πήρε αυτό που σας έδειξα και ο Άλεξ πήρε μια μπάλα μπάσκετ. Και τώρα για να δούμε τι πήραμε. Έχουμε εδώ πατάτες και κρεμμύδια. 2 σακούλες. 2 γάλατα. Πίτσα με 4 τυριά και πίτσα πεπερόνι. Ψωμί. Σπανάκι. Mac and cheese. Cookies με σοκολάτα. Κρουασανάκια. Αυτά τα cones για να βάζουμε παγωτό μόνο στο σπίτι και το παγωτό. Γιαουρτάκια, φάγε, διάφορες γεύσεις φρούτων και μέλι. Σαπούνι για το μπάνιο και τα χέρια. 2 γιαούρτια φάγε μεγάλα. Granola bars. Βάφλες, αυγά. 2 κιμάδες. Βούτυρο. Και αλλαντικά τυριά. Εδώ έχουμε βανίλια για τα κέικ μας και τις συνταγές μας. Μαγιονέζα, κέτσαπ και μαλακτικό. Αυτά πήραμε και κοστίσανε 270 τόσο καλά. Τακτοποίησα και την ντουλάπα μας. Πάνω είναι κουτιά αποθήκευσης. Τα είχαμε, απλά ξεκαθαρίσαμε μερικά ρούχα για να τα δώσω των παιδιών. Και τα σχολικά τους πετάξαμε αρκετά. Ήτανε πάρα πολλά, κρατήσαμε μόνο αυτά που θέλουμε να θυμόμαστε. Τακτοποίησα τα ρούχα μου. Ήτανε ανακατεμένα και δεν μπορούσα να βρω άκρη. Έβαλα πάνω τις μπλούζες, τις κοντομάνικες. Εδώ έχω φόρμες από πίσω και από μπροστά, σορτσάκια και μερικά φορέματα καλοκαιρινά, μακό. Κάτω έχω μπλούζες χειμωνιάτικες και πιο κάτω έχω μπλούζες χειμωνιάτικες και πουλόβερ. Εδώ έχω μερικά μπουφάν, πουκάμισα, τζιν και φορέματα και ζακέτες. Καθάρισα και εδώ κάτω, ξεκαθάρισα γιατί το είχα σαν αποθήκη, τα έβαλα σε σειρά. Εδώ έχουμε καλάθι μετάπλυτα και ένα σκαμπό για να κουμπάμε κάποια ρούχα. Το Πασχάλι είναι μια χαρά καθαρά τακτοποιημένα. Και τελείωσα και με την ντουλάπα. Προς το παρόν. Εδώ είναι τα ρούχα των παιδιών που έβγαλα, που δεν τους κάνουν από τις ντουλάπες τους. Τα έβγαλα για να τα δώσουμε. Θα τα βάλω σε μια σακούλα και θα τα ρίξω στο καλάθι εκεί που μαζεύουν ρούχα για donation. Καθάρισα και το μπάνιο μου. Έχει μερικές ταμπάδες στο τζάμι, αλλά πρέπει να αγοράσω ειδικό φάρμακο για να το κάνω. Έχει πιάσει άλατα. Καθαρίστηκε όλο το μπάνιο. Και οργάνωσα
Και τα ντουλάπια όμορφα. Και έτοιμο και το μπάνιο. Και τώρα κάνουμε cupcakes. Ναι, Μαργαρίτα μου. Τι κάνουμε? Cupcakes. For mommy, happy birthday. Thank you. It's my birthday. That's it. Εδώ είναι το mix. Yeah. Here now. 3 more. Can you help me? Of course. Έτοιμα τα cupcake μας και εδώ κάναμε λίγο ακόμα. Αυτά ήταν χωρίς φόρμα, οπότε βγήκανε περίεργα. Ταντάν. Και για μεσημέρι παραγγείλαμε πίτσα. Λόγω των γενεθλίων μου δεν ήθελα να μαγειρέψω. Maggie, this not this park. Let's go to the other park. Okay. Come. Wow. There's so many birds. Ο Πασχάλης πήγε εκεί κάτω να παίξει μπάσκετ με τον Άλεξ. Αχνοφαίνονται. Let's go, Maggie. Είμαστε στο Eisenhower Park. Ακούω έχει συναυλία εδώ πιο κάτω. Με τη Μαργαρίτα θα πάμε στο πάρκο. Εδώ. Ήρθαμε στο πάρκο. Είναι πανέμορφα, είναι κάτω από τα δέντρα. Όλος ο κόσμος βγαίνει έξω. Άλλοι παίζουν μπάλα, άλλοι παίζουν τένις, άλλοι παίζουν γκολφ. Τα παιδιά στα πάρκα. Και έχει και συναυλία που ακούγεται πολύ ωραία rock music. Μπράβο, Μάγκη! Good job! Good job, girl! You're so strong! Bravo! You did it! Do it again! Okay. Do you like this park? I love it! It is. Really? Oh my god. Mommy, I'm here. Hi, my love. Maggie, are you in? Attack somebody else. Oh no, he's coming for me. Guys, he's coming for me. 1 second. Βγήκαμε σε ένα υπέροχο ιταλικό restaurant για τα γενέθλιά μου. Parlo con quale prezzo vedi? Maggie, can I have Daddy's phone?
that was an appetizer. Ήρθε το φαγητό των παιδιών και τώρα περιμένουμε το δικό μας. How's the fries? Μαργαρίτα, are you cooking? Είναι πανέμορφα εδώ η ατμόσφαιρα. Εγώ κλείνω τα 37. I didn't cut up the chicken for you. You just grabbed the big boy chicken. Υπέροχη βραδιά. Περιμένουμε το φαγητό μας. Πήραμε μπριζόλα. Mashed potatoes. Oh my goodness, guys, it's coming. Maggie, come on, come on. Together. Yes, come. Yes. Okay, wait. Oh wow. You have to sing really, Thank you really so loud. much. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear mommy. Happy birthday to you. Make a wish. Together. Together, everybody. Woo! Okay, so we can split it all up like this. Who wants the vanilla ice cream? Soyadella. All right. Beautiful. This is the very cream. That's the vanilla ice cream. You want the vanilla ice cream? Mommy, can I have a Yes, of course. It's not a cake. It's a dessert. You said I want all of them. all of them. Here. In the bowl. Oh, You want the vanilla ice cream? Okay. Here. Go Let's get put your it plate. Do it. Eat it like a. Here you go. Try this. Pop something. Oh, τι είναι αυτό, το ανοίγει, μου το κόβεις. Το κόβω και ανοίγει. Με ένα χέρι δεν μπορώ να το κόψω. Take this. Fine. That's what Alex. Alex, sit over here so I can try to eat some dessert. Let me give you. Okay, I won't eat dessert. Περίμενε. They put music for mama now. Αλλά δεν έχει γέμιση αυτό. Για να δούμε το γλυκό. Έλα, τώρα βρήκαμε γέμιση. Δεν κόβεται, ρε. Δεν κόβεται. Happy Έχεις birthday, χώρο. Mommy. Thank you, my love. Tomorrow is Chloe's birthday. Whoa. Oh, the Bavarian cream is delicious. Bye.